Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα ψάξουμε για τον Herobrine, γιατί πριν λίγο καιρό είχα συναντήσει το Villar. Στο σημερινό βίντεο θα ψάξουμε για τον Herobrine, γιατί άμα υπάρχει ο Villar μπορεί να υπάρχει και ο Herobrine. Δηλαδή όπως ακούτε ακούγονται ήχοι του Herobrine, που όπως ακούγονταν με το Villar δεν το κάνα βίντεο γιατί δεν πρόλαβα, γιατί απλώς μου διαγράφτηκε σχεδόν ο κόσμος, γιατί τα σπίτια διαλύθηκαν, δεν ξέρω γιατί. Αλλά τώρα θα ψάξουμε για το Herobrine. Ο villagers βλέπουν μια χαρά, τα σπίτια τους μια χαρά. Δεν νομίζω να υπάρχει εδώ πέρα ο Herobrine, γιατί δεν έχει κρεβάτια εδώ. Iron Golem μια χαρά, που σημαίνει δεν πάλεψε με τέρατα, με ζόμπις, καράχνες, σκελετούς. Που αυτό σημαίνει ότι ο Herobrine δεν είναι στον κόσμο. Πάλι καλά. Αλλά θα ψάξουμε να βρούμε κάτι στοιχείο. Δηλαδή κάτι, ξέρω εγώ. Γιατί μου φαίνεται ότι νυχτώνει. Οκ. Θα πάω από το νερό πάνω. Οπα. Φοβάμαι πάρα πολύ. Δεν έχω ξανασυναντήσει το Herobrine ποτέ μου. Τώρα θα πάμε για ύπνο και θα δούμε το πρωί. Θα νυχτώσει. Κοιμήσου. Ωραία. Τώρα λογικά θα ξημερώνει. Πάμε να ξερευνήσουμε. Όπως βλέπετε δεν έχω κόψει το βίντεο. Γιατί το είχα δει τόση ώρα? I see you. Και αυτό το τρομακτικό πρόσωπο. Οκ. Το πρώτο στοιχείο είναι αυτό. Επίσης το γιατί δεν βλέπω. Τα βλέπω όλα περίεργα τώρα. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Δηλαδή πάμε ξανά στο σημείο εκεί πέρα, εκεί που είχα ακούσει ο Herobrine. Δεν πρόκειται να είναι ξανά. Πώς είναι κάτω από το νερό? Δεν ξέρω. Τώρα τι να κάνω? Θα κάτσω εδώ μέσα και θα περιμένω να ξανακούσω τον ήχο του Herobrine. Παιδιά, εδώ και τόση ώρα τι ακούγεται? Παιδιά, νομίζω ο Herobrine είναι στον κόσμο μας. Δεν ξέρω. Αλλά δείτε μία. Πηγαίνω σε αυτό το σπίτι. Ναι, δεν θέλω ξαναμπω σε αυτό το σπίτι. Δεν θέλω ξαναμπω. Λοιπόν παιδιά, κόβω το βίντεο γιατί να πάω ψάξω για το Herobrine. Κάνα σημάδι, γιατί θα περάσει πολλή ώρα νομίζω. Λοιπόν παιδιά, το μόνο που βρήκα είναι μια αξίνα. Τίποτα άλλο. Για λίγο. Τι γίνεται? Παιδιά, κάπου πρέπει να είναι ο Herobrine. Κύριε Villager, έχει τον Herobrine? Για πείτε. Τίποτα.
να μαζέψω πρώτα το κόλ για να... Πού το? Να δω, το κάρβουνο, ναι. Και μετά θα πάμε... Πολύ, γιατί τόσο? Δεν ξέρω, πολύ περίεργο. Γιατί είναι τόσο? Δεν θέλω να πάω πιο μέσα. Εντάξει, νομίζω μας φτάνει για μόνο 2, σωστά. Α, δεν είναι 2, είναι 4. Να σπάσω λίγη πέτρα, πας και έχει κι άλλο. Αν έχει άλλο. Ωραία, τώρα έχετε καμφούρνο, villagers, έχετε καμφούρνο, ωραία. Το βάζω. Μέχρι να το κάνω αυτό. Παιδιά. Όχι, το πιστώ, παιδιά. Τι ζόμπι είναι? Όχι. Παιδιά, λέτε να σπάσω το άλλο αέρο. Εντάξει, μια χαρά. Τι γίνεται? Ouch. Παιδιά, αυτό το village. Πώς το λένε, το iron μου έχει γίνει. Μόνο ένα. Παιδιά, ακούω ήχους τόσες ώρες. Τι γίνεται? Iron Column, σε παρακαλώ, σώσε με. Θα κοιμηθώ. Δεν έχει κρεβάτι. Δεν θα πάω στο σπίτι που ακούγονταν ο ήχος του Herobrine. Σηκώ. Μα θα κάτσω εδώ μέσα. Θα περιμένω λίγο μέσα και ξανακούσω τον ήχο του Herobrine. Τώρα δεν ακούγεται. Με το που βγω έξω θα... Φύγε. Ωραία, με τους villagers. Όχι. Όχι. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, παιδιά? Τι είναι αυτό πώς το λένε, το φεγγάρι με αίματα. Δεν ξέρω πώς θα το πω στα ελληνικά. Blood Moon. Όχι, αυτό είναι στα... Σκελετή. Δεν έχω σπαθεί. Villager, να πας να πεθάνεις, δεν με νοιάζει. Τι πάτησα? Ωραία, εντάξει, κοιμήσου. Κοιμήσου, σου είπα. Εντάξει, συγγνώμη, έλα, κάτσε. Κοιμήσου, ρε, villager. Θα πεθάνεις έξω. Να περιμένω. Λοιπόν, παιδιά, τώρα εδώ είναι το σπίτι μου και είναι το village. Και τώρα, άμα πάω εδώ, είναι το σπίτι μου. Θα πάμε μετά στη ζούγκλα εκεί πέρα να εξερευνήσουμε. Αλλά πρώτα πρέπει να μπούμε στο σπίτι μου, να πάμε τα εργαλεία. Όχι. Ναι. Πάμε καλύτερα από τώρα στη ζούγκλα. Ωραία, έγινε για ένα δευτερόλεπτο. Τι ένα δευτερόλεπτο, μέχρι να περάσω από την άλλη άκρη. Τι είναι? Μια creative, για λόγο. Να τώρα είμαι survivor. Ψάξουμε εδώ μες στη ζούγκλα.
για να βρούμε τι θα γίνει. Παιδιά, δεν τον έχω βρει ακόμα. Και έχω ψάξει τόσες ώρες. Γιατί το λέω, δεν πρέπει να το ξαναπώ αυτό. Ναι παιδιά, μόλις τον είδαμε. Θα φύγω από εκεί. Φεύγουν παιδιά. Τι γίνεται? Πάμε μακριά. Πάμε στη μέση ζούγκλες και θα συνεχίσει το βίντεο. Παιδιά, άρχισε να βρέχει. Κόλλα το παιχνίδι, πάμε Herobrine. Παιδιά. Τι πρέπει να κάνω, παιδιά? Πού πήγε? Λοιπόν παιδιά, δεν μπορώ να δω τίποτα. Δείτε πως τρομακτικά έχει γίνει. Παιδιά, φοβάμαι. Ο Herobrine μπορεί να είναι όπου τίποτε. Τρέχω. Και λέω να τρέχα. Αν και δεν μπορείς. Εκεί πέρα έχει πολλά ζόμπις. Τι γίνεται, δεν στα μόνα σου. Παιδιά, δεν βλέπω τίποτα. Αν μου πείτε που πάω δεν ξέρω. Βλέπετε εσείς τίποτα? Λοιπόν παιδιά, δεν ξέρω που πάω. Πάω ξανά νομίζω πίσω. Πού είναι η θάλασσα? Παιδιά, το βλέπετε κι εσείς αυτό? Νομίζω το βλέπετε κι εσείς, το Herobrine. Είναι ακριβώς ο Herobrine. Δεν έχει κάτι διαφορετικό πάνω του. Δεν ξέρω παιδιά. Έχει τίποτα εδώ? What? Νόμιζα είχε πόλη εδώ. Τι λέω, ζούγκλα κάτι. Δεν έχει τίποτα παιδιά. Έχω παγιδευτεί. Τώρα είμαι σε creative φυσικά. Αλλά είδατε το Herobrine είναι και σε creative, φανταστείτε. Νομίζω παιδιά αυτό το βίντεο. Λοιπόν παιδιά, αυτό το βίντεο κάντε like, subscribe και από μένα bye bye guys.